Η γεωπονία είναι το αντικείμενο που σπούδασα. Από μικρή βέβαια είχα έντονο ενδιαφέρον και επαφή με τη φύση. Καθώς προέρχομαι από αγροτική οικογένεια και έτσι μοιήθηκα από τα νεαρά μου στον αγροτικό χώρο. Αφού σπούδασα στη Φλόρινα γεωπονία. Σπούδασα γεωπονία στο Πανεπιστήμιο της Φλόρινας. Σπούδασα στην Κρήτη. Της Ορεστιάδας. Μετά τον πέρας των σπουδών μου επέλεξα να κάνω ένα μεταπτυχιακό στις εξαγωγές. Μπορεί αγάπησα πολύ αυτόν τον κλάδο και τον εξέλιξα και με περαιτέρω σπουδές. Έπειτα έκανα μεταπτυχιακό στη γεωργία ακριβίας. Πρώτη μου δουλειά ήταν σε μια εταιρεία σποροπαραγωγής, όπου εκεί κατάλαβα πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος του γεωπόνου στη βελτίωση και την εξέλιξη του αγροτικού τομέα και πλέον εργάζομαι στο συνεταιρισμό Μέλισσα. Η πρώτη μου εργασία χρονολογείται το 2017, κατά την περίοδο που διατελούσα το μεταπτυχιακό μου. Ήταν στο εργοστάσιο Ζαχάρεο στην Ορεστιάδα. Και μόλις τελείωσα τις σπουδές μου, ήρθα στην Αριδαία, παντρεύτηκα και συγχρόνως άνοιξα και το κατάστημα. Άνοιξα το δικό μου γεωπονικό κατάστημα στην Κερασιά Έδεσας, το οποίο φέτος κλείνει και 18 χρόνια λειτουργίας. Και στη συνέχεια πήρα τη μεγάλη απόφαση μαζί με την αδερφή μου. Κάναμε ένα μεγάλο βήμα να ανοίξουμε γεωπονικό κατάστημα στην πόλη της Αριδαίας. Ήρθε η ευκαιρία να δουλέψω στα καταστήματα των Όβεστορος στους Πύργους, όπου δουλεύω και τα τελευταία 5 χρόνια. Πλέον δραστηριοποιούμε στην εταιρεία Novaplan τα τελευταία 6 χρόνια. Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι το ότι βρισκόμαστε σε έναν ανδροκρατούμενο κλάδο. Είναι το γεγονός ότι η γεωπονία είναι ένας χώρος που θεωρείται παραδοσιακά ανδροκρατούμενος και καλείται να αποδείξει την αξία της σε αυτή. Ανοίξαμε το μαγαζί πριν 33 χρόνια. Ήταν δύσκολο όταν ξεκινήσαμε. Είχαμε 1-2 πελάτες, 3 πελάτες, λίγο αυξανόντουσαν. Η μεγαλύτερη πρόκληση θεωρώ ότι είναι να σε εμπιστευτούν. Η εμπιστοσύνη χτίζεται. Η μεγαλύτερη μου πρόκληση όλα αυτά τα χρόνια ήταν να μπορέσω να ισορροπήσω ανάμεσα στη γυναίκα, μητέρα, σύζυγο και νοικοκυρά και στη γυναίκα επαγγελματία. Ο συνδυασμός οικογένειας, δουλειάς, να μεγαλώσω τα παιδιά μου. Είναι η συνεχής ενημέρωση και εκπαίδευσή μας, ώστε να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις προκλήσεις και τις προσδοκίες των πελατών μας και έτσι χτίζεται και η εμπιστοσύνη. Η μεγαλύτερη ικανοποίηση είναι όταν οι παραγωγοί που συμβουλεύω με εμπιστεύονται. Όταν καταφέρνεις και σε εμπιστεύονται και εκτιμάνε τη δουλειά σου. Βλέπεις ότι η δουλειά σου αναγνωρίζεται και ότι με τις γνώσεις που έχεις μπορείς να βοηθήσεις αποτελεσματικά στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι αγρότες. Και έπειτα, αφού χτίσουμε την εμπιστοσύνη, έρχεται και η μεγαλύτερη ικανοποίηση και ανατροφοδότηση, η οποία είναι και ο κεντρικός μας στόχος. Δόξα τω Θεώ, πάμε καλά. Ο κόσμος πλέον μας εμπιστεύεται. Η θέση και ο ρόλος της γυναίκας στον αγροτικό τομέα έχει αλλάξει σημαντικά τα τελευταία χρόνια. Βλέπουμε πλέον ότι περισσότερες γυναίκες σπουδάζουν γεωπονία. Πλέον αρχίζουν και αυξάνονται οι γυναίκες με καταστήματα γεωργικών ειδών. Παρόλο που παλαιότερα υπήρχαν στερεότυπα, σήμερα βλέπουμε ότι υπάρχει πολύ μεγαλύτερη αποδοχή και σεβασμός προς τις γυναίκες που ασχολούνται με την επιστήμη αυτή. Όντας 18 χρόνια στο χώρο, έχω καταλάβει ότι υπάρχει μεγάλη διαφορά του τότε με το τώρα. Οι γυναίκες πλέον έχουν αναλάβει και συμμετέχουν σε πολλούς τομείς και είναι πολύ πιο αποδεκτές. Και βλέπουμε όλο ένα και περισσότερες γυναίκες στον αγροτικό χώρο και ως συναδέλφους γεωπόνους, αλλά και ως αρχηγούς αγροτικών εκμεταλλεύσεων. Συμμετέχουν όλο ένα και περισσότερο σε προγράμματα όπως την εγκατάσταση γεωργών νεαρής ηλικίας, σε προγράμματα σχεδίων βελτίωσης. Ο ρόλος της γυναίκας μέσα στην αγροτική επιχείρηση είναι κυρίως διαχειριστικός. Έχει καταφέρει να κάνει τον αγροτικό τομέα να το λειτουργήσει σε μια επιχείρηση. Η μεγαλύτερη στιγμή στην καριέρα μου μέχρι τώρα ήταν η στιγμή που αποφάσισα μαζί με την αδελφή μου να ανοίξουμε το κατάστημά μας. Νιώσαμε έναν πολύ μεγάλο ενθουσιασμό που βλέπαμε το όνειρό μας να γίνεται πραγματικότητα. Ταυτόχρονα όμως μια μεγάλη ανασφάλεια και ένα φόβο για το τι θα ακολουθήσει. Η περίοδος που δεν θα ξεχάσω ποτέ στη μέχρι τώρα καριέρα μου είναι τα πρώτα βήματα που έκανα ως νέα γεωπόνος, όπου δεν είχα ιδιαίτερη εμπειρία και κλήθηκα να αντιμετωπίσω προβλήματα φωτοπροστασίας και θρέψης. Ωστόσο, σε όλο αυτό το διάστημα είχα τη στήριξη από συναδέλφους γεωπόνους στο παράρτημα του συνεταιρισμού, καθώς και από το τεχνικό τμήμα της Novaplan. Μία από τις στιγμές που δεν θα ξεχάσω ποτέ είναι όταν πρωτοάνοιξα το δικό μου γεωπονικό κατάστημα και είδα για πρώτη φορά το όνομά μου στις επαγγελματικές μου κάρτες και στην πινακίδα του μαγαζιού. Η χαρά μου ήταν μεγάλη και η περηφάνεια μου επίσης, όπως και το άγχος μου για να μπορέσω να ανταπεξέλθω στον καινούριο μου ρόλο πλέον. Η πιο σημαντική περίοδος στην καριέρα μου, που δεν θα ξεχάσω ποτέ,
ήταν η συνεργασία μου σε ένα project το οποίο είχα αναλάβει ως υπεύθυνη και αφορούσε την ιχνηλασιμότητα στο Ροδάκινο. Επικοινωνούσαμε με πάρα πολλούς ανθρώπους από το εξωτερικό και όλο αυτό είχε ένα πολύ θετικό αποτύπωμα. Θα ήθελα να πω σε όλες τις γυναίκες που εργάζονται ή θέλουν να ασχοληθούν με τη γεωργία ότι κατά τη διάρκεια ανασχόλησής τους με αυτή θα αντιμετωπίσουν πολλές προκλήσεις και δυσκολίες, αλλά να μην φοβηθούν. Να το τολμήσουν. Γιατί ο πρωτογενής τομέας έχει ανάγκη από γνώση, ικανότητα, νέους ανθρώπους και εναλλακτικό τρόπο σκέψης, κάτι που εμείς οι γυναίκες έχουμε. Ο αγροτικός τομέας έχει πολλές δυνατότητες και πολλές ευκαιρίες να δώσει στις γυναίκες. Η παραγωγή, η μεταποίηση, η οικονομική διαχείριση, τεχνική υποστήριξη και άλλοι πολλοί. Θέλει αγάπη, υπομονή. Θέλει επιμονή, υπομονή. Μεράκι, θέληση και αγάπη για αυτό που κάνει. Πάντα στο τομέα μας θα πρέπει να μαθαίνουμε καινούργια πράγματα και να εξελισσόμαστε ως άνθρωποι και ως γεωπόνοι. Και αυτό γιατί κάθε μία ξεχωριστά με τις δικές της νέες ιδέες και προσεγγίσεις μπορεί όχι μόνο να εξελιχθεί η ίδια, αλλά να συμβάλλει ουσιαστικά στην εξέλιξη του αγροτικού τομέα. Η φύση θα τους ανταμείψει.